Σας χαιρετώ όλους και σας καλωσορίζω σε ακόμα ένα βίντεο. Να πούμε καλή χρονιά που δεν έχουμε πει. Χρόνια πολλά σε όλους. Να έχουμε πάντα υγεία, να μπορούμε να πηγαίνουμε για τα ψαρέματά μας και φυσικά ό,τι άλλο επιθυμεί ο καθένας. Μιας και ο καιρός τις τελευταίες εβδομάδες δεν μας έχει αφήσει να ψαρέψουμε, θα σας κάνω ένα βίντεο παρουσίασης καλαμιών σήμερα. Έχω τα νέα καλάμια της M2K Fishing Pro, 3 καλάμια για light ψαρεματάκια. Θα πάμε να τα δούμε ένα-ένα. Θα ξεκινήσουμε από το πιο light, από τα 3. Έχουμε εδώ το Light Rock με casting weight μισό με 7 γραμμάρια. Έχουμε εδώ μια πάρα πολύ ωραία θικούλα με το λογότυπο της M2K Fishing Pro πάνω. Το συγκεκριμένο είναι tubular η μύτη του, το μήκος του είναι στα 2,24 και η οδηγή του είναι Fuji K. X-Cross Carbon και αυτά, τα 3, όπως και το Maltesano Spinning που έχω παρουσιάσει σε προηγούμενο βίντεο. Εκτός από τους οδηγούς, Fuji K είναι και η βάση του, εδώ για το μηχανισμό. Ένα καλαμάκι αρκετά δυνατό, αρκετά σκληρό καλαμάκι. Βλέπετε την παραβολικότητά του. Το μήκος του είναι 2,24 όπως είπαμε. Βασικά αυτό που προσπάθησαν τα παιδιά να κάνουν είναι να κάνουν καλάμια τα οποία να είναι λίγο πιο μακριά από τα στάνταρ μοντέλα που υπάρχουν άλλων εταιριών στην αγορά. Στα ίδια γραμμάρια. Συνήθως καλάμια, ας πούμε, μισό με 7 γραμμάρια βγαίνουν στα 2 μέτρα, 2,10. Αυτό είναι 2,24 με τη δυνατότητα για καλύτερες βολές. Καθώς, όπως είπα και στο προηγούμενο βίντεο για το spinning, το ίδιο πράγμα εφαρμόζεται και για το LRF. Στην Κύπρο δεν έχει συχνά ψάρια να τρώνε μπροστά σου. Δηλαδή, σπάνια θα έχεις την ευκαιρία να πας σε λιμανάκια και να ψαρέψεις ακριβώς μπροστά σου, κοκάλια, σαφρίδια κτλ. Χωρίς ιδιαίτερες βολές. Δεν υπάρχουν αυτά. Συνήθως τα ψάρια είναι μέσα. Επίσης, συνήθως στις περισσότερες ακτογραμμές έχεις ξέρα στα πρώτα μέτρα ή πολύ ρηχή παραλία. Στα πρώτα 30, 40, 50 μέτρα ανάλογα με το σημείο και μετά ξεκινάει να βαθαίνει. Μετά κάνει το πρώτο πέσιμο δηλαδή. Οπότε εσύ θες να φτάσεις εκεί τις περισσότερες φορές. Καλοκαίρι βέβαια υπάρχει ευκαιρία, αν έχει καλή θάλασσα, να μπορείς να μπεις μέσα και να περπατήσεις πάνω στην ξέρα για να φτάσεις εκεί που θέλεις και μετά να κάνεις τις βολές σου. Παρ' όλα αυτά υπάρχουν ημέρες, είτε όταν είναι πιο κρύος ο καιρός, είτε όταν έχει πιο πολύ θάλασσα, έχει πιο πολύ κύμα, που δεν μπορείς να φτάσεις εκεί. Επομένως, θες να μπορείς να κάνεις βολές καλές και να φτάνεις από την ακτή μέχρι το σημείο που επιθυμείς. Οπότε τα 10-15 εκατοστά παραπάνω στο μήκος σίγουρα βοηθάνε. Το ίδιο και η δύναμη κορμού που μπορεί να φορτώσει. Εγώ θα το συνδύαζα με χιλιάρι μηχανισμό. Για παράδειγμα, έχω τον Shimano το Sendon εγώ προσωπικά, ο οποίος είναι ένας οικονομικός μηχανισμός και νομίζω ότι θα κουμπώσει πάρα πολύ ωραία με αυτό το καλάμι. Τα νήματα που μπορεί να διαχειριστεί είναι από P01 μέχρι P06. Εγώ σε αυτό το καλάμι θα έπαιζα με P03, P03 με P04 κάπου εκεί, ανάλογα τώρα το τι στοχεύουμε. Και θα το χρησιμοποιήσω στα καλοκαιρινά μου ψαρέματα το συγκεκριμένο, από τέλος άνοιξης μέχρι αρχές φθινοπόρου, στοχεύοντας σούρους, μικρά μανάλια και οτιδήποτε άλλο κυνηγιάρικο εμφανιστεί. Ένα εξαιρετικό καλαμάκι για micro jigging, για σιλικονίτσες, για μικρά μήνους. Πάμε στο επόμενο λοιπόν, αφού βάλω πρώτα αυτό στη θήκη του, προσέχουμε για να έχουμε. Το επόμενο μοντελάκι εδώ είναι το Aging Game με casting weight ένα 10 γραμμάρια, λίγο πιο βαρύ από το προηγούμενο. Το συγκεκριμένο έχει solid μύτη αντί για tubular. Είναι 9 πόντους πιο μακρύ στα 2,33, 233 εκατοστά. Τα υπόλοιπα ισχύουν, δηλαδή X-Cross Carbon, Fuji K οδηγή και Fuji βάση. Στο ίδιο μοτίβο πάλι, ίδια χρώματα. Εδώ στη μύτη όντας solid έχουμε μεγαλύτερη αίσθηση, μεγαλύτερη παραβολικότητα. Παρ' όλα αυτά ο κορμός συνεχίζει και είναι δυνατός, έτσι ώστε να μπορούμε να φορτώσουμε. Ένα καλαμάκι το οποίο θα δουλεύει εξαιρετικά, σιλικόνες και μικρά πλανάκια. Δεν θα το χρησιμοποιούσα τόσο πολύ για μικρά μήνους και pencils αυτό, όσο τα άλλα. Αυτό θα το χρησιμοποιούσα κυρίως αν στα ψαρέματά μου, στα μέρη που ψαρεύω, έχει κοκάλια και σαφρίδια. Δηλαδή στην Κύπρο συνήθως δεν εμφανίζονται στις ακτές αυτά τα ψάρια. Συνήθως τα βρίσκεις με σκάφος και κοντά στα μεγάλα πλοία, έξω από λιμάνια. Αν είσαι στην Ελλάδα όμως, δεν το συζητώ. Ένα καλάμι το οποίο θα σε ικανοποιήσει απόλυτα πιστεύω. Το συγκεκριμένο διαχειρίζεται από P02 μέχρι P08 νήμα. Εγώ θα το βάζα P04 ή P06 σε εξαιρετικές περιπτώσεις. Θα προτιμούσα P04 σε αυτό και θα το σέταρα με έναν μηχανισμό 2000 ελαφρύ όμως. Ελαφρύ και σχετικά αργό μηχανισμό. Πάμε να δούμε και το τελευταίο μοντελάκι. Το τελευταίο μοντέλο από τα 3 είναι το Rockfish αντίστοιχα. Το πιο βαρύ από τα 3 μοντέλα με casting weight 3,15. Μήκος 2,44, είναι 20 εκατοστά πιο μακρύ από το πρώτο και 10 από το δεύτερο, περίπου. Ένα πιο δυνατό καλάμι, με το οποίο μπορείς να δουλέψεις εύκολα μικρά τεχνητά επιφανείας μέχρι 12 γραμμάρια για παράδειγμα. Μήνος, πλανάκια, σιλικόνες, ένα all around καλάμι. Δεν
είναι εξειδικευμένο πάνω σε συγκεκριμένο τύπο τεχνητών. Και νομίζω ότι αυτό είναι αυτό που χρειαζόμαστε οι περισσότεροι όταν πηγαίνουμε ψάρεμα. Δηλαδή, από το να κουβαλάς 3 διαφορετικά καλάμια μαζί σου, καλύτερα να κουβαλάς ένα και να μπορείς να δουλέψεις τα πάντα. Ακόμα και να μην μπορείς να δουλέψεις όλους τους τύπους τεχνητών τέλεια, συνήθως δεν είναι αυτό που ζητάς. Συνήθως αυτό που ζητάς είναι να πας στο ψάρεμά σου, να έχεις ένα καλαμάκι μαζί σου, να μπορείς να δουλέψεις διάφορα. Εγώ με αυτό συγκεκριμένα θα ρίχνω και καλαμαριέρες, σε περίπτωση που δω καλαμάρια. Τα υπόλοιπα ισχύουν. X-Cross Carbon, Fuji βάση, Fuji οδηγή, Fuji K, στην ίδια παλέτα εδώ. Πιο μακρύ καλάμι, το οποίο θα έχει και εξαιρετικές βολές, εννοείται θα το δοκιμάσουμε στο πεδίο. Αυτό είναι και το μοντέλο το οποίο θα χρησιμοποιήσω αυτή την περίοδο περισσότερο. Δηλαδή από τώρα μέχρι τέλος άνοιξης κυρίως θα χρησιμοποιήσω αυτό, στοχεύοντας τα λαβράκια, στοχεύοντας σε άλλα πελαγικά όπως κυνηγούς π.χ. που μπορεί να εμφανίζονται ή μικρά καρβούνια. Αυτό το καλάμι θα το σετάρω επίσης με 2000 μηχανισμό, αλλά λίγο πιο βαρύ σε γραμμάρια. Ξέχασα να αναφέρω τι νήματα μπορεί να διαχειριστεί αυτό. Μπορεί να διαχειριστεί από P0,4 μέχρι P1,2. Δεν θεωρώ ότι θα βάλει κάποιος P1,2 εδώ πάνω, αλλά καλό είναι να έχει την επιλογή. Εγώ θα το δουλέψω με P06. Λοιπόν, P06 θα χρησιμοποιήσω σε αυτό με μηχανισμό 2000 πάλι. Για μένα θα μπορούσα να βάλω και 2.500 μηχανισμό. Δεν διαθέτω κάποιον τώρα όμως. Ο 3000 νομίζω θα του πέφτει μεγάλος και βαρύς, επομένως και σε αυτό 2000 μηχανισμό, όπως και στο προηγούμενο. Απλά επειδή το προηγούμενο είναι λίγο πιο ελαφρύ καλάμι, καθότι είναι και πιο light και αυτό είναι πιο στιβαρό γενικά, θα προτιμούσα έναν διχίλιαρο λίγο πιο βαρύ σε αυτό και έναν διχίλιαρο λίγο πιο ελαφρύ στο προηγούμενο. Αυτά φυσικά είναι επιλογές του καθενός, έτσι. Εγώ απλά προτείνω, ο καθένας μπορεί να βάλει πάνω ό,τι θέλει. Γι' αυτό και λέμε και τι διαχειρίζεται το καλάμι γενικότερα. Ο μηχανισμός που θα βάλω σε αυτό, μιας και είναι το πρώτο που θα δουλέψω από τα τρία, ο μηχανισμός που θα σετάρω με αυτό το καλάμι λοιπόν είναι ο Ryobi Chrome 2000. Ένας μηχανισμός με βάρος τα 224 γραμμάρια, το gear ratio του είναι 5-3-1 και τα φρένα του μπορούν να ρυθμιστούν μέχρι τα 5 κιλά. Οτιδήποτε περισσότερες πληροφορίες χρειάζεται, είτε για τα καλάμια, είτε για τους μηχανισμούς, είτε για άλλα προϊόντα που μπορεί να παρουσιάζω, γράψτε με ένα σχόλιο, στείλτε με ένα μήνυμα και εγώ θα απαντήσω όσο πιο σύντομα μπορώ φυσικά. Καθώς δεν είμαστε επαγγελματίες σε αυτό που κάνουμε, θέλω και εγώ το χρόνο μου έτσι ώστε να μπορώ να τα αποκρίνουμε σε όλους. Λοιπόν, αυτά είχα να σας δείξω σήμερα. Εννοείται ότι θα δούμε και βίντεο στην πράξη με την πρώτη ευκαιρία, ειδικά για το τελευταίο από τα τρία μοντέλα που σας έδειξα, το Rock Fishing. Εκείνο θα το δουλέψω αυτή την περίοδο, οπότε με την πρώτη ευκαιρία θα πάω να το ψαρέψω. Όλα τα προϊόντα μπορείτε να τα βρείτε στο κατάστημα Angryfish στη Λευκοσία. Σε λίγο καιρό θα υπάρχει έτοιμη και η σελίδα, οπότε θα μπορείτε να παραγγέλνετε και online. Να αναφέρω επίσης κάτι πάρα πολύ σημαντικό για όλα τα καλάμια. Και τα τρία μοντέλα αυτά, αλλά και το Maltesano Spinning, το σπινοκάλαμο που έχω παρουσιάσει ήδη, ισχύει εγγύηση εφόρου ζωής και αυτό που συμβαίνει είναι ότι σε περίπτωση που το σπάσεις, πάθουν οτιδήποτε η οδηγοί του, σπάσει η μύτη, σπάσει το στέλεχος, οτιδήποτε φθορά και να έχει, με μισή τιμή μπορείς να αγοράσεις καινούριο καλάμι. Όχι ανταλλακτικά, όχι να διορθωθεί το καλάμι, καινούριο καλάμι. Ακριβώς το ίδιο καινούριο, στη μισή τιμή. Τώρα, για καλάμια τα οποία εγώ τα θεωρώ αρκετά οικονομικά για αυτό που προσφέρουν, νομίζω ότι είναι μια πάρα πολύ καλή επιλογή να έχεις και αυτή την κάλυψη από πίσω. Έτσι ώστε να μην το σκέφτεσαι συνεχώς, όχι μη μου σπάσει το καλάμι, κάτσε πώς θα το βάλω στο αυτοκίνητο, να μην βάλω 15 γραμμάρια τεχνητό, γιατί ποιος ξέρει, μπορεί σε καμιά παράξενη βολή να μου κλείσει το pick-up και να μου σπάσει η μύτη. Εγώ όταν έχω κάτι τέτοιο, όταν έχω κάποια τέτοια εγγύηση από πίσω, δεν το σκέφτομαι ιδιαίτερα. Τα λέμε στο επόμενο λοιπόν. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε και αυτό το βίντεο. Να είστε όλοι καλά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με στηρίζετε όλο αυτό το διάστημα. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάνετε μια εγγραφή στο κανάλι αν δεν έχετε κάνει ήδη, ένα like και ένα σχόλιο που βοηθάνε πάρα πολύ. Και αν είστε από κινητό, τώρα τελευταία έχει βγάλει και μια καινούργια λειτουργία το YouTube, το Hype. Πατήστε το, αν σας το βγάλει. Βοηθάει και αυτό στο να προωθήσει ο αλγόριθμος το βίντεο γενικότερα. Καλή συνέχεια να έχετε και λυγισμένα καλάμια σε όλους. Να είστε καλά.